Το περνάει ο Ζαγοράκης έξω την περιοχή, ο Θοδωρής μες στην περιοχή τώρα κάνει τη σέντρα και βαλιά το Καριστέα! 1-0! Ο Άγγελος Καριστέας θα τη σέντρα του Ζαγοράκη! Σκίζει τους Γάλλους στα Σταρδέλες! 1-0 εκπληκτικό γκολ! Είμαστε μπροστά στο 65 με τον Άγγελο Καριστέα που κάνει τα όνειρά μας εφιάλτες για τους Γάλλους! 1-0 από μια ενέργεια του Ζαγοράκη που κάνει μόνο ο Ζιντάν! Πέρασε τον Λιτσαραντού από δεξιά, σέντραρε και ο Άγγελος Καριστέας με κεφαλιά ξετίναξε τα δίχτυα του Φαβιάν Μπαρτές κάνοντας το 65. Ακούστε το Έλληνες, Ελλάδα-Γαλλία 1-0, εκπληκτικό γκολ από τον Άγγελο Καριστέα. Η Ελλάδα που αντιστέκεται, η Ελλάδα που επιμένει, Έλληνες παντού, πανηγυρίζουμε, ας περιμένουν οι Τσέχοι και οι Δανείοι, υπάρχει γκολ και για αυτούς. Στήριξε, είναι πραγματικότητα, οι Έλληνες μπορούν, η Ελλάδα μπορεί, είμαστε στους 4, γράψαμε ιστορία, τα όνειρά μας είναι εφιάλτες για εκατομμύρια Γάλλους που θα πάνε νωρίς στο σπίτι τους. Εμείς μπροστά στα 45.390 θεατές γράφουμε ιστορία. Το ελληνικό ποδόσφαιρο, το ποδόσφαιρο του Καρακούνη, το ποδόσφαιρο του Μπασινά, του Νικοπολίδη, το ποδόσφαιρο του Δέλα, του Νικολαίδη, του Άγγελου Χαριστέα, του γίγαντα Θοδωρή Ζαγοράκη καταθέτει διαπιστευτήρια υπεροχής στις οδόνες των γκολ. Δεν το πιστεύουμε αλλά έχει συμβεί. Δεν το πιστεύουμε αλλά η Ευρώπη υποκλίνεται στο ταλέντο των Ελλήνων. Αυτή τη στιγμή χαιρόμαστε ότι έγινε χάρη στους Έλληνες ποδοσφαιριστές και τον Ότο Ρεχάκερ. Είναι η πρώτη φορά από τότε που οι Βαβαροί έφυγαν την Ελλάδα που το όνομα Όθωνας προκαλεί νίκη συγκίνησης και ενθουσιασμού σε 10 εκατομμύρια Έλληνες. Ζήτω η Ελλάδα και κάθε τι μοναχικό στον κόσμο αυτό μας συζητά όλη η Ευρώπη. Ο ποδοσφαιρικός πλανήτης υποκλίνεται στους Έλληνες. Ελλάδα-Γαλλία 1-0. Είμαστε στους 4. Μίκης Θεοδωράκης και Τορμπάς. Αυτό έγινε σήμερα εδώ, όπου οι Γάλλοι θα χρειαστούν πολλές ώρες σκέψης, θα χρειαστούν πολλά χτυπήματα στα πληκτρολόγια των ηλεκτρονικών τους υπολογιστών, πολλοί μεθάνοι στο χαρτί τους για να γράψουν και να εξηγήσουν το κακό που τους βρήκε σήμερα από τους Έλληνες. Μένουμε εδώ σε αντίθεση με τους Γάλλους που σιγά σιγά αδειάζουν το Χωσέ Αλβαλάδε και πολύ καλά κάνουν, γιατί υπάρχουν τσάρτερ που φεύγουν σήμερα κάνοντας τη γραμμή Λισαβόνα-Παρίσι, διότι η γραμμή Λισαβόνα-Αθήνα παραμένει ισέτη ανενεργός. Είναι μια γραμμή που δεν πρόκειται να λειτουργήσει. Είναι μια αχρίαστη γραμμή, διότι οι Έλληνες μένουν εδώ. Οι Έλληνες δίνουν ραντεβού και για αργότερα περιμένοντας είτε Τσέχους είτε Δανούς στον Τραγκάο, στο Πόρτο, εκεί από που ξεκίνησε η μεγάλη πορεία. Ναι, θα βγούμε και σήμερα στους δρόμους. Τους ανακοινώνω λοιπόν και σε όλους τους ακροατές που μας ακούνε ότι με έξοδα του Sport FM θα σταλεί στην οικία του Ζινεντίν Ζιντάν σε ένα φοβερό προάστιο στην Μαδρίτη ένα τελευταίας τεχνολογίας DVD, στο οποίο θα είναι η φάση της τρίπλας του Θοδωρή Ζαγοράκη, σε δύο φάσεις μάλιστα τρίπλα, στον Βισέντ Λιζαραζού, διότι έχει και ο Ζιντάν ανάγκη από ορισμένες αντιγραφές. Τώρα θα αντιγράψει το Θοδωρή Ζαγοράκη. Το θεωρώ απολύτως δικαιολογημένο και το χρηματοδοτώ κιόλας ως Sport FM. Αυτό έχω να πω.